Γεια σας παιδιά, μέρα 3. Συγγνώμη παιδιά γιατί στο part 2 μου κλείσε η κάμερα, σας το είχα πει κιόλας. Σήμερα ξανά βόλτα, εδώ πέρα Τσεχία, ένα like και subscribe και πάμε. Πάμε. Πάλι βαμμένα είναι, πάλι όλα. Κι άλλο πύργο, παιδιά ένας πύργος εκεί πέρα, από εκεί. Λοιπόν, είναι ένας πύργος. Δεν μπορώ να κάνω zoom με τα γάντια. Δεν μπορώ να κάνω zoom ρε φίλε με τα γάντια. Να, κάπου εκεί πέρα. Να παιδιά ο πύργος. Κοιτάξτε ένα κτίριο. Πάρκο παιδιά όπως το Part 2. Πάρκο εκεί πέρα έχει. Ποιο? Τι είναι αυτά τα δύο γάλα? Με το zoom. Δεν μπορώ να κάνω zoom ρε φίλε παιδιά. Βλέπετε δύο γάλα. Λοιπόν παιδιά πάμε στο δέντρο εκεί πέρα. Το βλέπετε το δέντρο εκεί πέρα? Αυτό θα πάμε. Κοιτάξτε τον πύργο το μεγάλο. Κάστρο πύργο. Ένα like και ένα subscribe. Πάμε 3.000 subscriber. Τσεκάρτε εδώ. Θα πάμε στο δέντρο. Τι είναι αυτό συντριβάνι? Το πράσινο παιδιά είναι. Δεν μπορώ να πω τώρα να περιγράψω. Κοιτάξτε εδώ πέρα. Ένα like, ένα subscribe. Γιατί πω ρε φίλε. Και αν κάνω πάμε εδώ πέρα. Να το δέντρο. Υποτίθεται είναι για το σαράμι του Ζωή Βασίλη. Το δέντρο. Εγώ άλλο μια φωτογραφία ρε φίλε. Πώς θα περάσουμε στα φωτάκια? Εκκλησία είναι πάλι. Συλλογή πάλι. Πήγαμε διακοπές απλά. Δεν το τράβηξα. Μου έχει τελειώσει η κάμερα και δεν το τράβηξα. Και τώρα τραβάμε το κινητό. Ποιος μου πει με τράβας τώρα? Στην Ελλάδα έχουμε απλές εκκλησίες και εδώ πέρα κάστρο για εκκλησία ρε φίλε. Να το άγαλμα. Το μακριά φαίνεται έτσι. Άλλο πάκο βρήκαμε. Ρε φίλε πόσο μεγάλη εκκλησία? Πες να είναι δύο δικές μας εκκλησίες. Στην Ελλάδα είναι. Τώρα παιδιά έχουμε να μην σταματήσει κάμερα γιατί έχω και 89 μπαταρία. Παπ. Εδώ τα πάντα. Κοιτάξτε πόσο μεγάλα κτίρια. Τα πατίνια τι είναι εδώ πέρα? Μπορούμε να τα πάρουμε τα πατίνια. Τα κτίρια, τα πάντα. Μου φαίνεται όλα τα κτίρια ότι είναι ίδια φίλε εμένα. Κι άλλο τέτοιο εκεί πέρα. Είναι πολύ κάτω όμως. Παίζει να είναι πάλι το ίδιο, πώς το λένε, ηλεκτρικό που είδαμε και στο... Ναι όντως, δεν έχει κρύο. Που είδαμε και στο Part 2 πριν. Κτίριο μέσα στο κτίριο είναι. Εντάξει, παντού κτίρια. Οχ! Παντού ρε φίλε είναι κτίρια. Παντού. Έκανα παιδιά και ένα short πριν, το πρωί βασικά, που έλεγα Τσεχία ημέρα 3. Κανονικά 5 μέρες θα ήμασταν, αλλά... Zoom κάτω. Κοιτάξτε πόσο όμορφα είναι. Δεν πίστευα να είναι τόσο όμορφα η Τσεχία. Πραγματικά δεν πίστευα. Πόσο μέτρα πιστεύεις ότι είναι αυτό το δέντρο? Και είναι κάτω τα δέντρα όλα. Γράψουμε παιδιά σε σχόλια πόσα μέτρα πιστεύετε ότι είναι. Θα πάρω παιδιά και τρίποδο για να κρατώ την κάμερα γιατί είναι το κινητό. Με το χέρι δεν γίνεται. Θα πάρω καινούργιο τρίποδο και καινούργιο κινητό. Το καινούργιο κόμμα δεν χρειάζεται. Έχω αυτό και θα κάνω και πιο καλά βίντεο. Δεν θα τα πάρω παιδιά όμως από το ταξίδι, από εδώ. Γιατί αύριο φεύγω εννοείται. Θα τα πάρουμε από... δεν ξέρω, νομίζω από την Αθήνα. Θα την παραγγείλουμε και θα έρθουν. Θα κάνουμε και unboxing όταν έρθουν.
Θα πάω και τρίποδο και καινούργιο κινητό. Γιατί κάποιες φορές, παιδιά, το παλιό κολλάει, γι' αυτό ναι. Και δεν με αφήνει και πολλές φορές να τραβήξω βίντεο. Και αυτό τραβάω περισσότερο από την κάμερα. Ωραίος καιρός, παιδιά. Τελευταία μέρα ευτυχώς δεν βρέχει, γιατί προχτές έβρεχε. Που δεν τράβηξα βίντεο προχτές. Έχουμε... Πώς είναι τέτοιο. Να, παιδιά, αυτό το Squid Game. Netflix στο παιχνίδι του καλαμαριού. Ρε, το 456 είναι άλλος. Ψεύτικα χέρια. Όσοι παιδιά είμαστε αυτό το short που θα κάνει με έναν που έπαιζε, τι ήταν αυτό, με ένα όργανο και μπορούσε το στόμα του εκεί πέρα. Άρα τα σχόλια, ποιος παίζει ρε φίλε τέτοια. Άμα κάνω full zoom, δείχνει όμως μόνο τα κτίρια. Όλα αυτά τα έχουμε στην Ελλάδα. Πάμε. Ο ουρανός γιατί είναι έτσι. Αυτά ποιος τα βάζει εδώ πέρα. Ποιον πληρώνεις μωρέ. Δεν μπορείς απλά και θα έχεις. Είμαστε παιδιά που είμαστε στον πύργο εκεί πέρα. 1000 μέτρα κάτω είμαστε. Πάμε. Ράουλες. Oh my god. Κτίρια. Πάλι πάμε. Τι είναι αυτό. Όσοι είμαστε part 2 πήγαν από αυτά τα κολό, πώς τα λένε, το βουλάκι αυτά τα πράγματα, το ζουλάκι. Τι έχει παιδιά χαρά. Κοίτα πως είναι ρε φίλε. Πρέπει να παίξουμε μπάσκετ. Γιατί έχει μπάσκετ. Όχι έχει μπάσκετ. Άλλη παιδιά χαρά δεν είναι για μας αυτή. Κι άλλο πάρκο εκεί πέρα. Να ξέρετε για τα Χριστούγεννα θέλω να βάζω full βίντεο. Γι' αυτό κάθε μέρα να βάζω κάπου ένα μεγάλο βίντεο. Τώρα λογικά αύριο θα ανεβεί ένα γυρισμό που θα φεύγουμε. Λίγα ξανά θα ανεβάζω όταν γυρίσω. Δηλαδή την Πέμπτη αύριο θα φύγω. Την Παρασκευή θα ξανανεβάσω. Εδώ είμαστε, δεν ξέρω που θα είμαστε. Θα είμαστε όμως Αθήνα, σπίτι μου, σκαρπιείο. Ναι. Και αυτό. Άρα θα βγάλω βίντεο κάθε μέρα τώρα τα Χριστούγεννα μέχρι να λήξει να πάει 30 Δεκεμβρίου που είναι η πρωτοχρονιά. Σαν πανεπιστήμιο είναι. Τι είναι αυτό παιδιά. Σαν πανεπιστήμιο είναι. Θα ξαναπεθάνω εδώ πέρα. Το γρασίδι εδώ. Παιδιά μας δίνουν 50 ευρώ. Θα βγαίνετε να ζήσετε μια μέρα μες στο δάσος. Γράψε σχόλια. Να πάλι τα κτίρια εκεί πέρα. Όχι ρε φίλε. Κρίμα δεν μπορώ να τραβήξω. Αν πάμε κοντά πιστεύω θα μπορώ. Γιατί έχει πολύ ήλιο. Μπρο. Ήλιο πέσει εκεί πάνω. Θα τραβήξω. Ωραία φίλε. Πόσο ψηλά είναι από κάτω. Παιδιά πριν κάτι λεπτά είμαστε εκεί κάτω. Όχ. Γήπεδο. Τι είναι αυτό. Το σκότω εκεί πέρα. Αυτό το σκοτώ. Σε μαξιλάρα. Τι είναι αυτό που σκοτώ εκεί κάτω. Τι είναι αυτό που έχει σκάσει. Φωτιά. Δίπλα στον πύργο τον πράσινο. Ναι, καμινάδα. Όλη η Τσεχία είναι. Όλη η Πράγα βασικά. Αλλά δεν φαίνεται χίλια τώρα. Το κτίριο εδώ που τραβήξω ρε φίλε. Από εδώ εντάξει φαίνεται όμως. Τα πάντα εδώ. Ένα like, ένα subscribe, πάμε 3.000 subscriber παιδιά. Απλά πως ωραία είναι ρε φίλε. Έχω να ξέρετε, θέλω να κάνω κάθε μέρα, θα κάνω κάθε μέρα vlogs. Τώρα βέβαια από τελειώσω και διακοπές σχεδόν, αύριο φεύγω, δεν πειράζει. Θα κάνω κάθε μέρα vlogs.
Γιατί είναι Χριστούγεννα. Μέχρι τις 30 Δεκεμβρίου. Και έχουμε 20... πόσο έχουμε, 25 έχουμε. 25, ναι, 25 έχουμε. Στις 4 μέρες θα ανεβάζω κάθε μέρα short βίντεο κτλ. Sorry παιδιά που χτες δεν έκανα live παραμονή, δεν μπορούσα. Να ρωτήσω σχόλια, εσείς τι δώρο ζητήσετε στον Βασίλη. Να δω παιδιά, όποιος έφτασε μέχρι εδώ, να δω αν είναι πραγματικό GNTM. Όποιος έφτασε μέχρι εδώ, να μου γράψει σχόλια τι δώρο ζήτησε από τον Βασίλη, γιατί σήμερα το έχει φέρει λογικά. Γιατί στα 25 χτες ήταν παραμονή, χτες ήρθα η Βασίλη. Δεν ξέρω δηλαδή τώρα τι να κάνω. Για παιδιά. Τι είναι εδώ μέσα. Για να χτυπήσουμε λίγο πόρτα. Like, παιδιά, subscribe. Πού είναι. Like, subscribe και γράψουμε και κάτω στα σχόλια τι σπήρε ο Βασίλης και που θα πω ταξίδι φέτος. Γενικά τι θα κάνει τα Χριστούγεννα. Εγώ σας απάντησα. Γενικά παιδιά τώρα που άρχισα 4 μέρες να ανεβάζω full βίντεο, θέλω να ανεβάζω κάθε μέρα βίντεο. Αλλά δεν γίνεται γιατί μπορεί, εγώ γενικά με τα βίντεο δεν είμαι πολύ φτιαγμένος. Μπορώ με τα short, κάθε μέρα κάνω μπορεί και από 5 short, δεν ξέρω. Πολύ με τα short είναι. Τώρα με τα βίντεο έπιασα λίγο το με τα βίντεο, αλλά γενικά μπορεί και να προχωρήσουν 3 ολόκληρες εβδομάδες και να μην να βάζω τέτοιο βίντεο μεγάλο. Όχι short, δεν μπορεί σε μια μέρα να ανεβάζω 9 short. Εντάξει, όχι. Μια φορά έχω να ανεβάσει 9 short. Όταν είχαμε παιδιά που ανεβάζει αυτό του Σκιουράκι και πήγαινε πάρα πολύ καλό. Δηλαδή πήγαινε με το ποιος μπορεί να βρει το α στα τεσσάρια και πήγαινε ένα βίντεο παιδιά πήγε 25.000 προβολές, 390 κάτι άτομα. Πατήσετε το κουμπάκι του subscribe. Πού να σας τα λέω παιδιά, ευχαριστώ. Ξεπεράσαμε, θυμάστε ένα βίντεο που είχα κάνει που είχα 381 subscriber και έλεγα πάμε 500 εγγραφές. Τώρα εννοείται έχουμε εκτοξευτεί. Πριν 4 μέρες είχαμε 800 κάτι, έχουμε τώρα 2.000. Εδώ έχουμε 3. Τέλος πάντων, όταν είχα κάνει το βίντεο που έλεγα πάμε 500 εγγραφές, subscriber, τέλος πάντων, έδειξε το βίντεο του Μάνου και λέω παιδιά θα ήθελα να κάνω ένα βίντεο και να ξεπεράσει 18.000 προβολές. Και μόλις το κάναμε, όχι το κάναμε βέβαια, το κάναμε, περάσαμε 18.000 προβολές και όχι απλά 18 και τις 20 περάσαμε. Γιατί πάρει 25 και πάει για 26 λέω, γιατί ακόμα ανεβαίνει, δεν έχει τελειώσει. Και ναι, αυτό. Δεν ξέρω, μπορεί να κλείσει, δεν ξέρω και δεν ξέρω. Ήρθαμε εδώ πέρα να κάτσουμε λίγο, πάμε και στο βακάκι εκεί πέρα. Θα βαθμολογήστε μου και τα παπούτσια, τα πήρα πριν κάτι μέρες, πριν 5 μέρες. Όχι πριν 5, γιατί 5 είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Θα έρθουμε εδώ εννοώ. Πριν μια εβδομάδα, το τα πει. Κάπου εκεί, βαθμολογήστε μου κάτω στο σχόλιο. Και κοιτάξτε τη θέα. Θα κάτσω παιδιά λίγο να ξεκουραστώ, ένα like, ένα subscribe και κάθομαι λίγο και τα λέμε μετά. Δεν κάνω πολύ, 1,5 ώρα. Bye. Bye. Γεια σας. Ξεκουράστηκα. Φανταστείτε, καθόμουν εκεί πέρα όταν είχα κλείσει το βίντεο και τώρα κοιτάξτε που κάθομαι. Τι να κάνω τώρα. Ρε φίλε. Άφησα λίγο το κινητό γιατί ήμουν έτοιμος να κοιμηθώ. Και νόμιζα ότι κάποιος μου το κλέψει. Γι' αυτό ξύπνησα. Δεν ξύπνησα. Τι είμαι κακά. Να κουραστώ και λίγο τα μάτια και άφησα το κινητό έτσι. Και νόμιζα ότι κάποιος μου το κλέψει ρε φίλε. Τέλος πάντων.
σηκωθώ λίγο. Κλείσαμε ένα τέταρτο βίντεο. Ένα ολόκληρο τέταρτο. Αύριο θα έρθει κι άλλο βίντεο που δυστυχώς θα είναι του γυρισμού, αλλά θα είναι πιο μεγάλο. Σας ορκίζομαι. Μπορεί να είναι και 20 λεπτά βίντεο. Τώρα αυτό είναι, κάνω 15 λεπτό. Αλλά θα κλείσω τώρα, όχι το βίντεο. Δεν θα σταματήσω γιατί να δείτε και τίποτα άλλο. Πάμε λίγο εδώ στη θέα. Κοιτάξτε για τη θέα. Από ρε φίλε, έχει φως. Γιατί είναι αυτό το γήπεδο? Είναι αυτό το άσπρο εδώ πέρα κάτω. Πάμε λίγο παιδιά. Μέχρι να φύγουμε να ξερευνήσουμε λίγο εδώ πέρα το μέρος. Σχολείο είναι αυτό, τι είναι αυτό το πράγμα? Σχολείο πρέπει να είναι, ξέρετε. Παιδιά, όσοι μου πείτε εννοώ, για παράδειγμα τώρα, δεν είναι ότι για πράγμα κάνω τετάρτο βίντεο, γιατί όποτε κάνω βίντεο τέτοιο, όχι εννοώ μεταξύ, όποτε κάνω βίντεο, μεγάλο ή short, το κάνω βίντεο και το ανεβάζω την επόμενη μέρα. Πάντα έτσι κάνω. Ενώ τώρα, ξέρω εγώ, τώρα είναι Πέμπτη, όχι τώρα είναι Τετάρτη, θα το ανεβάσω την Τετάρτη. Σήμερα. Αυτό εννοώ. Δεν είναι ότι για παράδειγμα έχω μάθει, ξέρω εγώ, 10 μέρες ή κάθε βίντεο μου είναι, ξέρω εγώ, το ανεβάζω, το τραβάω τώρα και θα το ανεβάσω αύριο. Όχι, σήμερα θα το ανεβάσω τώρα. Το βίντεο λογικά θα ανέβει στις, δεν ξέρω, μπορεί και στις 7 το απόγευμα. Αλλά δεν ξέρω, μπορεί και πιο νωρίς. Αλλά εγώ σε... Τι είδα? Παιδιά, είδα πατινάζ. Δεν φαίνεται. Πατινάζ. Πάμε να κάνουμε, ξέρεις, πλάκα. Πάμε να το δούμε λίγο. Πάμε για λίγο να δούμε πατινάζ. Χτες, παιδιά, κάνα 3 ώρες πατινάζ. Απλά μου έχει σταματήσει η κάμερα και δεν ήξερα μετά να τραβήξω. Και δεν τράβηξε τίποτα. Πάμε τώρα να κάνουμε, δεν ξέρω. Εγώ δεν κάνω, έχω βρεθεί χτες. Έφαγα κάτι τούμπες. Κάτι τούμπες έχω σπάσει το πλευρό μου να πούμε. Φανταστείτε τα ρούχα μου. Τα έχω βάλει πάνω στο καλοριφέρ. Θα σας δείξω το πάμε σπίτι. Πάμε να δούμε το πατινάζ τώρα. Είναι σίγουρα πατινάζ ή είναι πίστα skateboard? Πατινάζ είναι ή πίστα skateboard? Skateboard. Πατινάζ είναι ρε φίλε. Τι λες? Παιδιά, πατινάζ. Κοιτάξτε. Είναι ωραίο, πάμε. Είναι πιο μεγάλο από αυτό που είχαμε έρθει χτες. Μου φαίνεται πιο μεγάλο. Σκουντούφλα φαγή. Κάνουμε. Πόδι, κοιτάξτε. Γιατί είμαστε μακριά από το κέντρο και μετά δεν θα έχετε κουράγιο. Θα έκανα, αλλά δεν κάνω γιατί χτες έφαγα κάτι τούμπες. Και είχαμε. Άμα σας έδινε σε βίντεο θα ήταν παγκόσμιο τέτοιο. Θα γελούσετε κάθε μέρα. Παγκόσμιο ρεκόρ. Ξέρω κάτι τέτοιο. Εντάξει, μέσα στα βουνά έχει πατινάζ. Πώς γίνεται αυτό? Πάμε παιδιά, φεύγουμε. Πατινάζ, άστο τώρα. Θα σας το δείξω το πατινάζ που έχουμε. Έχουμε και ένα δίπλα στο ξενοδοχείο που μένουμε, που είναι ακριβώς δίπλα μας. Και έχουμε πάει 2 φορές. Την πρώτη κάτσαμε 50 λεπτά και το άλλο κάτσαμε, στην άλλη φορά κάτσαμε 3 ώρες. Σε κατασκήνωση είναι τα σπίτια. Παιδιά, αποχαιρετήστε τη θέα. Τι γράφει? Κλαίει το βροχταλό. Oh my goodness, ρε φίλε. Πολύ ωραία είναι εξωτερικό. Γυρνάμε πάλι. Πόσο ωραία παιδιά θα ήταν να έχουμε μια μπαλίτσα και να παίζουμε εδώ πέρα. Αυτά εδώ θα ήταν τέρμα. Αυτό εδώ και αυτό εδώ θα ήταν τέρματα. Φυσικά όχι. Θα ήταν, να, συνδυάζω ένα τέρμα. Όχ. Αν ήταν καλοκαίρι και δεν ήταν Δεκέμβριο μήνας παραμονή, να, αυτό ήταν το ένα δοκάρι και το άλλο το άλλο δοκάρι. Από εκεί τελειώνει το γάμα. Εκεί πέρα παράμε ένα σουτ πάκι είχαμε.
τώρα θα ξάπλωνα και θα κοιμόμουν εκεί κάτω για πλάκα. Θα βλέπουμε και λίγο κρυωμένος και γενικά εδώ πέρα έχει λάσπες. Αλλά είναι τέλεια, ρε φίλε. Θα βάλω το κινητό μου τώρα. Δεν φαίνεται. Μαλάκα. Δεύτερη φορά θα πεθάνω. Θα πεθάνω δεύτερη φορά. Τσεκάρτε λίγο εδώ. Μες στα δέντρα. Δεν φαίνεται, είναι όλο μαύρο στην οθόνη. Εδώ παιδιά, τράβηξα εγώ φωτογραφίες στο κινητό μου. Ενώ θα βάλω και γιατί. Δεν τραβάει καλά. Πάμε να δούμε λίγο. Τσεκάρτε παιδιά εδώ. Άμα έχει και νερό θα είναι full τέλεια. Πού μπαίνουμε? Θα να σκοτωθώ. Μια φωτογραφία θέλει τώρα. Ωραία φίλε. Τι είναι αυτό? Τούνελ. Χριστέ και Απόστολε. Παπ. Θέα. Μισά. Ωραία φίλε. Έχεις σκαλιά. Πρέπει να μην πω για το σκαλάκια, είναι ωραία. Τα μελέτα να μην πίνει αλκοόλ. Τι έχει μέσα? Έλα ανέβα να δεις. Κοιτάξτε. Έχουμε κι άλλο πάνω. Πόσο έχεις? Πόσο? Και μετά ένα κτίριο συναντάμε. Δεν έχει κι άλλο. Όχι, κάτι. Ναι, όντως έχει. Εντάξει, πάμε. Τι είναι αυτό το πράγμα? Βγαίνει, πάμε. Μες στα δάση εκεί που πάει. Τι είναι αυτό εκεί κάτω? Πολύ ωραία. Ποιος μένει εκεί κάτω? Όποιος θα μείνει εκεί κάτω, γράψτε μου στα σχόλια ποιος θα μείνει. Ναι. Και σε αυτό το σημείο να σας πω ότι πάλι σκοτώθηκα. Αν παρατηρήσατε αυτό το σημείο πριν. Σε αυτό το σημείο σκοτώθηκα για άλλη μία φορά. Αλλά ας πάμε εκεί που ήμασταν. Εκεί είναι τέλεια ρε φίλε. Τι άλλο θα είναι? Παιδιά είναι 2:40, αλλά στις 3 θα κλείσει το βίντεο, οπότε έχουμε ακόμα 20 λεπτά να τραβάμε. Καλά, μην κλείσετε, μπορεί και να μην τραβήξουμε. Κουράστηκα ρε φίλε. Έχω κάτσει πολύ τρέξιμο. Παιδιά, κοιτάξτε μου, ξέρω. Ωραία φίλε, πολύ ώρα τραβάω. Ξάρα. Τσεκάρτε παιδιά λίγο εδώ. Έχω πεινάσει. Καλά το βίντεο έχει κλείσει σε 25. Άμα έκανα 2 τέτοια βίντεο θα κλαίνα 1 ώρα βίντεο ρε φίλε. 24 λεπτά, τα 25 περίπου. Κοιτάξτε πόσο ζούμε χρόνο. Πάμε Μάγκης για φαγητό τώρα. Λοιπόν παιδιά κλείνω και τα λέμε στο μαγαζί. Καλά, αυτό είναι σχολείο τώρα. Άντε όμως, τώρα όντως θα κλείσω. Κρίμα ρε φίλε που δεν χιόνισε. Όλες σας λέω θα κλείσω και θα ανοίξω το φαγητό και
Όπα, γιατί δεν φαίνεται. Τώρα που το βρίσκω καλά είναι ψηλά. Γιατί δεν φαίνεται ρε φίλε. Μέσα πολύ κρύο. Καλή τέλος πάντων. Τα λέμε. Sorry, μου είχαν επανήλθει η κάμερα. Το κινητό βασικά γιατί είναι κάμερα. Κάμερα ξανά σε κάτι χιλιόμετρα θα τη φορτίσω. Τέλος πάντων. Τώρα όντως πάει. Λοιπόν παιδιά, τελικά δεν πάμε και φαγητό, αλλά τσεκάρτε, κοιτάξτε. Εδώ Νίκο. Κοιτάξτε παιδιά. Πέρα και κλείστο. Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το βίντεο, like, subscribe και τα λέμε αύριο. Bye!